Όχι ρε φίλε, όχι. Αυτό είναι μαλακό. Δηλαδή άμα πάρεις αυτό εδώ και ειδικά όταν είναι ένα δυνατό χτύπημα όπως την πλετσιά που είναι η πλετσιά 8 φορές πιο δυνατή από την πουνιά, βάζει διπλό μπλοκ εδώ. Εντάξει, άσους τώρα να παλέψουμε ρε. Γιατί έφαγε ξύλο, πες μου. Έλα τώρα παλέψτε μια ρε, έλα. Γιατί ο άλλος ήταν καλύτερος απλά. Ήταν πολύ δυνατός. Πάμε, έλα δώσε εκεί. Με κόβεις. Οπότε και με βλέπεις. Σίγουρα. Μαλάκα, περίμενε. Έφαξε. Δεν θα πω το όλοι. Έλα πάμε. Κάτσε μαλάκα, μην ρίξεις εδώ πέρα. Όχι, δεν σε παρακαλώ, είμαι φίλος μου, ξέρεις εδώ. Μαλάκα. Ωπα μαλάκα. Ρε μουνάκι, σε γάμισο. Ψηλά τα χέρια, ψηλά. Δεν το κάνω κι εγώ τώρα. Μάνα ρε, μα γιατί δεν με βάλας. Πώς σε μ' μάνα, αυτό είναι ξύλο, τι απαρέσω. Θεμόλι. Όχι μάνα, δεν έχω χαρτούλα. Μαλάκα. Ψηλά τα χέρια. Και εσύ το λέει, ψηλά τα χέρια. Αριστερό! Νοκάουτ! Πού της είσαι μότερ? Μαλάκα. Άδειασε όλη σου καρύδρα πάνω. Μαλάκα. Πόπα έγινες μουσκιο μάρε Τζόζο. Έγινες μουσκιο. Έγινες. Δεν ξέρω. Έγινες Έλα πάρε